Πόσα λες? Το άσπρο δεξιά δεν βλέπω. Πρέπει να άσπρο. Ποιος έχει τη Ferrari την κόκκινη? Τι λέει? Λέει μου πουλάς τη Ferrari κίνη 500 κάπα. McLaren πέρα. Πόσο πολύ στιγμές αυτό μάθει? Χριστίνα, έλα μαζί να πάμε στο... Έλα πάμε σε μια βίλα, έλα μαζί. Έλα πάμε σε μια βίλα.
το πάω το αμάξι, πού να το πάω το αμάξι. Λέει να ακούς.